Επιστρέφουμε στην εκπομπή μας, αγαπητοί φίλοι και φίλες, και έχουμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε μαζί μας τον αγαπημένο όλων μας, τον Γιώργο τον Παπαδάκη. Τον Γιώργο τον Παπαδάκη με το Καλημέρα Ελλάδα του Αντένα, γνωστό και αγαπημένο σε όλο τον κόσμο. Κύριε Παπαδάκη, καλή ημέρα, καλό μεσημέρι. Καλημέρα, χαρά μου μεγάλη που μιλάω και μαζί σου, αλλά έχω και τη δυνατότητα να μιλάω από ένα υπέροχο ραδιοφωνικό σταθμό της Νάξου. Και κόψω το Κυριλίκης και το Γιώργο. εντάξει, Γιώργο. Είσαι μέρες στο νησί μας τώρα, είσαι αρκετές μέρες. Πώς τα περνάς? Έχω εγωιτευτεί και εγώ και η γυναίκα μου. Έχουμε τρελαθεί. Έχουμε τρελαθεί για τις ομορφιές του νησιού. Έχουμε τρελαθεί από τις γεύσεις. Έχουμε τρελαθεί και από τους ανθρώπους. Βέβαια, έχω την ευτυχία, τη τιμή και τη χαρά να είμαι φίλος με τον πρόεδρο του συνεταιρισμού, τον Δημήτρη τον Καπούλη. Που για μένα η Νάξος έχει όνομα επώνυμο, Δημήτρης Καπούλης. Ναι, μας το είπε και η κυρία Βόζεμπεργκ αυτό. Ναι, η Αλίζα, η οποία τον λατρεύει. Η οποία τον λατρεύει, βέβαια. Η φιλοξενία του πραγματικά είναι καταπληκτική, του Δημήτρη του Καπούνη, του Προέδρου της Ένωσης, και είμαι σίγουρη ότι θα έχετε περάσει καλά όταν είστε μαζί του και σας καθοδηγεί να κάνετε τις βόλτες σας εδώ στο νησί. Καταπληκτικά, και το γλέντ μας κάναμε. Με λαγούτο, με κιθάρα και μπουσούκι, και τα τραγούδια μας είπαμε και τις ματινάδες μας είπαμε. Αυθόρμητα. Γιατί και αυθεντικά. Κάτι... Ναι, βέβαια, έχει κάτι από Κρήτη ένα κομμάτι του νησιού. Ναι. Έχει ένα κομμάτι από Κρήτη. Ειδικά η Απίδαθος έχει. Μοιάζει πολύ ο πολιτισμός μας και το φυσικό τοπίο μοιάζει σε πολλές περιπτώσεις με τοπίο της Κρήτης. Σαν την Νάξο καμιά. Από εδώ και πέρα γίνομαι αξιώτης. Τέλεια. Αυτή είναι δήλωση, θα τη θυμόμαστε. Να μεταφέρω τα δικαιώματά μου στην άξιο. Έτσι, μπράβο, έτσι. Γιώργο, το τελευταίο διάστημα συμβαίνουν διάφορα εδώ με τις παραλίες, τις ομπρελοξαπλώστρες και όλο αυτό το αλαλούμ που γίνεται με την εμπλοκή δήμων, κτηματικής, ΕΤΑΔ κτλ. Πώς το είδες εσύ όλο αυτό το θέμα? Είναι ένα θέμα που πρέπει να καθαρίσει, αλλά που έχει δύο όψεις. Δηλαδή, από τη μία πλευρά, οι επαγγελματίες παίρνουν άδεια. Το θέμα είναι να μην γίνεται εκμετάλλευση αυτής της άδειας. Έτσι. Να διατηρούν το χώρο που τους αναλογεί ανάλογα με τη σύμβαση την οποία... Αλλά υπάρχει και αυτή η πολυνομοθεσία. Η περιφέρεια, ο Δήμος... Ακριβώς, η ΕΤΑΔ, η κτηματική υπηρεσία... Η κτηματική υπηρεσία, αν θα όλα τα πράγματα ξεκαθαρίσουν, νομίζω ότι... Βέβαια εδώ στην Άξο έχει ομορφιές για ελεύθερη παραλία, καταπληκτικές. Εγώ έκανα μια βότα στο νησί όσο μπορούσα να προλάβω να κάνω. Και έχει και ελεύθερες παραλίες, καταπληκτικές. Ισχύει. Καταπληκτικές. Αλλά είναι ένα θέμα με τις εξαπλώσεις που πρέπει να ξεκαθαρίσει. Γιώργο, πρέπει να μας βοηθήσεις και εσύ μέσα από την εκπομπή σου σε αυτό. Πρέπει να ξεκαθαρίσεις. Όπως σου είπα, εγώ μεταφέρω τα δικαιώματά μου εδώ. Γίνομαι αξιώτης. Οπότε θα έχουμε ένα υπερασπιστή εδώ της Νάξου για διάφορα θέματα που προκύπτουν κατά καιρούς. Και θα βαριώσαστε να με βλέπετε, γιατί κάθε χρόνο θα είμαι εδώ. Τέλεια. Δεν θα βαριόμαστε καθόλου. Θα σε βλέπουμε όλο το χειμώνα στις οθόνες και όλο το καλοκαίρι εδώ, μαζί μας. Βέβαια, θα μπορούσαμε να κάνουμε όχι ένα κανάλι εδώ στην Άξο, 10 κανάλια. Γιατί εάν σκεφτεί κανείς ότι αυτή την εποχή υπάρχουν δημοσιογράφοι από όλα τα κανάλια. Έτσι είναι. Μα από όλα τα κανάλια και καλύπτουν όλες τις ανάγκες. Δηλαδή, χτες είμαστε το βράδυ, τρώγαμε με την Αγγελική και την Νικολούλη, οπότε. Αν χαθεί κάποιος μπορούμε να τον βρούμε. Ακριβώς. Έτσι είναι. Καλύπτουμε ψυχαγωγία, καλύπτουμε ενημέρωση, καλύπτουμε εκπομπές, infotainment, τα πάντα. Έτσι είναι. Στο νησί μας, Γιώργο, συναντηθήκατε μαζί με τον Δημήτρη τον Καπούνη και τη Στέλλα την Καντώνα με την πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τι συζητήσατε? Το περίμενες ότι στην Άξο θα είχες μια τέτοια συνάντηση? Μου λέει ο Δημήτρης, στην πρόεδρο θα πήγαινε έτσι. Για ένα καλωσόρισμα ο Δημήτρης, ναι. Και λέει σε μένα και τη Στέλλα, ελάτε μαζί να πάμε. Λέω, ρε παιδί μου, έχει έρθει για διακοπές. Μήπως μας δει και εμάς και νομίζει ότι εμείς πήγαμε για να αποσπάσουμε κάτι, να εκμεύσουμε κάτι. Είναι απλός άνθρωπος, ωραίος άνθρωπος. Άκουσε τα προβλήματα. Ο Δημήτρης δεν χαρίστηκε. Ναι. Άκουσε τα προβλήματα του συνεταιρισμού. Με ιδιαίτερη περισυλλογή, άλλωστε και οι δυνατότητες παρέμβασης της είναι περιορισμένες. Ναι. Έτσι. Βέβαια. Αλλά παρόλα αυτά είναι ο ανώτατος άρχον. Έτσι. Βέβαια. Η ανώτατη αρχή. Έχω την εντύπωση ότι θα μεταφέρει εκεί που πρέπει κάποια πράγματα. Αλλά ο Δημήτρης δεν χαρίστηκε. Μίλησε για όλα τα προβλήματα, για του συνεταιρισμού, για το γεγονός ότι οι αποστάσεις είναι τόσο μικρές. Η Νάξος είναι τόσο μεγάλη
όχι σε έκταση μόνο, αλλά σε αξία. Είναι ένα από τα νησιά τα οποία, έτσι, αν ενδιαφερθεί η κεντρική εξουσία, νομίζω προς όφελός θα είναι. Βέβαια. Έσοδα θα έχει. Έσοδα θα έχει και για τον τομέα της συνοτροφίας και της γεωργίας, αλλά και του τουρισμού. Έτσι είναι και ο πρωτογενής τομέας εδώ είναι ιδιαίτερα αναπτυγμένος και τα προϊόντα της Νάξου διαφημίζουν την Ελλάδα σε όλο τον κόσμο, έτσι, δεν το συζητάμε. Τι λέμε τώρα, σε 12 χώρες εξαγωγές είναι λίγο. Ποιος το έχει πετύχει αυτό? Εντάξει, με προϊόντα POP, εκπληκτικά προϊόντα βέβαια, εκπληκτικά προϊόντα, που δεν έχουν τη δυνατότητα οι άνθρωποι να αυξήσουν την παραγωγή τους. Ναι. Είναι φοβερά ψηλό το κόστος, δεν ενισχύονται, δεν πρημοδοτούνται, δεν πηγαίνουν λεφτά εκεί που πρέπει να πάνε, εκεί που αξίζει να πάνε, έτσι. Και νομίζω ότι πρέπει να ενδιαφερθούν, πρέπει να ενδιαφερθούν και να το δουν. Γιώργο, ναι, βέβαια, φυσικά. Ίσως αν έρθουν κάποια μέρα και γυρίσουν χωρίς την κουστοδία τους, κάποιοι από αυτούς, χωρίς την κουστοδία τους όμως, και χωρίς παρλάτες και καλωσορίσατε κύριε Υπουργέ και τα τι αυτά, να δουν την πραγματικότητα της καθημερινότητας αυτών των ανθρώπων που πασχίζουν, έτσι, που πασχίζουν για να υποστηρίξουν τα προϊόντα τους, τα οποία εάν υποστηριχτούν θα είναι ένα σύν για την εθνική οικονομία. Έτσι. Όχι μόνο για την οικονομία του νησιού. Mm-hmm. Έτσι είναι πραγματικά, γιατί έχουν όλη τη διάθεση και όλη την, έτσι, και έχουν όλα τα προσόντα ώστε να γίνουν όλα αυτά, αρκεί να βοηθηθούν όπως πρέπει να βοηθηθούν. Ακριβώς. Είναι και ο Δημήτρης ο οποίος τρέχει. Και να σου πω κάτι, ίσως εδώ δεν έχει γίνει ιδιαίτερα αντιληπτό αυτό, αλλά για μας στα μέσα κάτω στην Αθήνα, δηλαδή έκανα στον εταιρισμό, σου πω ένα παράδειγμα. Έγινε ο συνεταιρισμός μια γιορτή, μια Κυριακή, ναι, στον Καρέα, σε έναν εξωτερικό μαγαζί, και είμαστε μαζεμένοι δημοσιογράφοι από όλα τα κανάλια. Ναι. Κάναμε ένα εκπληκτικό γλέντι, μας δόθηκε να είμαστε όλοι μαζί και εμείς, δηλαδή μας ένωσε. Μας ένωσε. Και νομίζω ότι αυτό είναι πολύ καλό για το νησί, όχι γιατί ήταν τιμητικό για μας, αλλά γιατί εμείς θα γίνουν οι αγγελιοφόροι των προβλημάτων και της ομορφιάς της Νάξου. Έτσι είναι. Έτσι είναι και αυτό είναι τέρμα θετικό για το νησί μας. Δεν το συζητάω. Για πες μου τώρα για το ραδιόφωνο το δικό σας. Λοιπόν, πριν πάω στο ραδιόφωνο το δικό μας, θέλω, Γιώργο, να σε ρωτήσω τι ώρα ξυπνάς εδώ που είσαι στην Άξο. Εδώ το πρωί. Ξυπνάω αργά, για να είμαστε ειλικρινείς. Ξυπνάω δηλαδή 6-6.30 πολύ. Αργά, έτσι. Αλλά για μένα είναι, είναι μεσημέρι. Βέβαια, γι' αυτό τώρα. Πώς το έχεις καταφέρει αυτό τόσα χρόνια? Κοίτα τώρα. Η μακροβιότερη και πιο επιτυχημένη ενημερωτική εκπομπή στην ιστορία της ελληνικής τηλεόρασης. Πάω στον 33ο χρόνο, έτσι. 33ο χρόνο, για φαντάσου. 33ο, ναι. Και η μοναδικότητα είναι ότι είναι το ίδιο κανάλι, η ίδια εκπομπή την ίδια αυτό, ώρα. Αυτό. Αλλά το βιολογικό ρολόι λειτουργεί πια και όταν κάθομαι και Σαββατοκύριακο, ναι, και στην την περίοδο των διακοπών, 5-5.30 μες στο πόδι. Γιατί καθημερινά ξυπνάω 2:15, 2:20 το πολύ, χωρίς ξυπνητήρι. Πω. Η δύναμη της ενέργειας, ναι. Κοίταξε, εδώ, όχι, δεν... Δεν είμαι από εκείνους που λένε πω, ότι τραβάω και τα λοιπά. Όχι, εννοείται πως όχι. Το φαίνεται αυτό, το βγαίνει. Αγαπάω αυτό που γι' αυτό άλλωστε και είναι η πιο επιτυχημένη εκπομπή, το Καλημέρα Ελλάδα. Υπάρχει και η ανταπόκριση. Δηλαδή, ξέρεις, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ξυπνάνε αυτή την ώρα. Κάποιοι από αυτούς όχι για να πάνε στη δουλειά τους, αλλά από την αγωνία πώς θα τα βγάλουν πέρα στην ημέρα που ξεκινάει. Οπότε εγώ ανήκω στην κατηγορία των τυχερών. Και όχι τον άνθρωπο που θα πούνε πω, τι τραβάω και πόσο κουράζομαι. Όχι. Μ' αρέσει, το αγαπάω. Το αγαπάς αυτό που κάνεις και επαναλαμβάνω, γι' αυτό είναι και τόσο επιτυχημένη, είναι η μακροβιότερη και πιο επιτυχημένη ενημερωτική εκπομπή της ελληνικής τηλεόρασης. Λοιπόν, συνεχίζει δυναμικά. Σου εύχομαι και σένα να διαρκέσει η εκπομπή σου πολύ περισσότερα χρόνια τα δικά μου. Γιατί είναι ο κορυφαίος. Τέλεια. Συνεχίζεις δυναμικά και τη νέα σεζόν λοιπόν στον Αντένα και μάλιστα με πιο διευρυμένο, ναι, ρόλο, Γιώργο, έτσι, είσαι και σύμβουλος ενημερωτικών εκπομπών πλέον. Ναι. Θα προσφέρω την εμπειρία μου εκεί. Εγώ δεν μπορώ με τα διοικητικά πόστα, δεν τα πάω και πολύ καλά. Ναι. Εμένα μου αρέσει η καθημερινότητα στη δημοσιογραφία. Ναι, θα συνεχίσω την επόμενη χρονιά. Έχω την ευτυχία και έχω μαζί μου εδώ και ένα χρόνο τη Μαριά την Αναστασοπούλου, που αγαπάει την Άξο και αυτή
Τέλεια. Πολύ. Φέτος τη λέμε προδότη γιατί δεν ήρθε όταν είμαστε όλοι μαζί, αλλά θα έρθει αργότερα. Ωραία. Πότε ξεκινάτε τις εκπομπές? Τη δεύτερη Δευτέρα του Σεπτέμβρη, μαζί με τα σχολεία. Το έχουμε κάνει, είναι πια για μας παράδοση να ξεκινάμε μαζί με τα σχολεία. Θα δούμε νέα πρόσωπα, συνεργάτες. Κοίτα, ομάδα που κερδίζει δεν αλλάζει. Mm-hmm. Είμαστε μια ομάδα, τα περισσότερα παιδιά, δεν είμαστε πολύ μεγάλη ομάδα, πολύ μικρή ομάδα. Είμαστε ενδεχομένως μικρότερη ομάδα ανάλογων εκπομπών. Και με τα περισσότερα παιδιά από αυτά εργαζόμαστε 30 χρόνια. Έχουμε σχέσεις για αίματος, τους έχω παντρέψει, έχω βαφτίσει τα παιδιά του. Mm-hmm. Ναι. Τώρα για παράδειγμα έκανε ο Λάζος ο Ματικός. Έκανε ένα κοριτσάκι, πάει μονονός. Τέλεια. Την αρχισυντάκτρια την Άννη της Γιώδα την έχω παντρέψει. Όποιος είναι ελεύθερος, όποιος είναι ελεύθερος ή ελεύθερη, τους δεσμεύω και λέω να μου γνωρίσετε τα πρόσωπά σας, τον καλό σας ή την καλή σας. Τους βάζω τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι και λέω έτσι, μπράβο. Δύο, 6 μήνες να παντρευτείτε. Έτσι, μπράβο, έτσι. Ήθελες να με ρωτήσεις κάτι και εσύ πριν. Για πες μου για το ραδιόφωνο, πώς πάτε με το ραδιόφωνο, Το ραδιόφωνο είναι έρωτας, έτσι, δεν το συζητάω. Έτσι, εγώ είμαι πολλά χρόνια, είμαι περισσότερα από 30 χρόνια στο ραδιόφωνο εδώ στην Άξο, στα τοπικά μέσα ενημέρωσης, βέβαια. Και εγώ έκανα πολύ ραδιόφωνο. Οπότε καταλαβαίνεις. Βέβαια, τέλη της δεκαετίας του 70 μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 80, το δεύτερο πρόγραμμα στην εκπομπή Κάθε Μέρα Παντού, η οποία ήταν και αυτή πρωινή. Έκανα πολύ ραδιόφωνο και στον Αντένα μέχρι το 2009-10. Ναι. Ξέρει, ο Βελέτζας ξέρει, έχουμε συνεργαστεί. Ναι. Ο Βελέτζας εδώ συνεργάζεται. Θα μεταφέρω και τα χαιρετίσματά του στη Δίνα, θα τις κάνω έκπληξη, γιατί είχε συνεργαστεί και με τη γυναίκα μου τη Δίνα. Ναι, βεβαίως. Η οποία δούλευε και αυτή στον Αντένα. Βεβαίως. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μην σας απασχολώ. Μην σε απασχολώ άλλο από το πολύτιμο χρόνο πολύ. Σου. Να περάσεις όμορφα και τις επόμενες ημέρες. Πάρα πολύ που μίλησα μαζί σου. Και που μίλησα από ένα υπέροχο ραδιοφωνικό σταθμό που κάνετε πολύ καλή δουλειά. Με πάρα πολύ καλή δουλειά. Σου εύχομαι καλή δύναμη, καλό κουράγιο σε αυτό το όμορφο που κάνετε, σε αυτό το όμορφο νησί. Και σε σένα, Γιώργο, εύχομαι τα καλύτερα. Και ό,τι θέλεις είμαι κοντά σου να τα λέμε και το χειμώνα. Βεβαίως. Και εμείς το ίδιο. Είμαστε κοντά στην εκπομπή σου. Ό,τι χρειαστείς θα μας παίρνεις τηλέφωνο εδώ για να άξω. Τα φιλιά μου, την αγάπη μου, Πόπη. Πολλά φιλιά. Γεια και χαρά. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Καλά. Γεια σας.